Χαίρετε. Καλή σας μέρα. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 32. Είναι ένα μάθημα, όπως όλα τα προηγούμενα, επαγωγικό. Χτίζεται δηλαδή πάνω στα προηγούμενα. Κάθε ένα από τα μαθήματα θαυμάτων είναι ένα σκαλοπάτι που μας οδηγεί όλο και πιο πάνω. Σήμερα λοιπόν μας εξηγεί γιατί στο προηγούμενο μάθημα λέγαμε «δεν είμαι το θύμα του κόσμου που εγώ βλέπω». Ας δούμε λοιπόν ένα βήμα παραπάνω σήμερα, τι μας λέει το μάθημα 32 και εξηγεί γιατί δεν είμαι το θύμα του κόσμου που εγώ βλέπω, επειδή Εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Συνεχίζουμε λοιπόν να αναπτύσσουμε το θέμα της αιτίας και του αποτελέσματος. Δεν είσαι το θύμα του κόσμου που βλέπεις, επειδή εσύ τον επινόησες. Μπορείς να τον εγκαταλείψεις όμως τόσο εύκολα, όσο ήταν να τον επινοήσεις. Θα τον δεις ή όχι, ανάλογα με το τι επιθυμείς. Εφόσον τον επιθυμείς, τον βλέπεις. Όταν δεν τον θέλεις πια, δεν θα είναι εκεί για να τον δεις. Δηλαδή η Μαρία μου λέει ότι όταν δεν τον επιθυμώ, ο κόσμος εδώ έξω θα εξαφανιστεί. Στο τέλος ναι. Αλλά μην πάμε τόσο μακριά. Ας πάμε λίγο πιο κοντά. Ας πάμε στις ερμηνείες που δίνουμε. Αν δεν επιθυμώ τη συγκεκριμένη ερμηνεία, ναι, θα εξαφανιστεί. Ωραία, να δούμε λοιπόν τι λέει ο πρόγονος. Πάντα με τον πρόγονο. Υπάρχει ο κόσμος ή όλα όσα βλέπουμε είναι μέσα στο νου μας, είναι το ερώτημα το δικό μας. Και μας απαντάει ο επίχαρμος, ο ποιητής, νους ορά και νους ακούει. Ο νους λοιπόν είναι ο κατασκευαστής της πραγματικότητάς μας. Να δούμε τι λέει και ο Καζαντζάκης. Ναι, ο κόσμος είναι δημιούργημα δικό μου. Όλα είναι ένα όνειρο πλάνο. Είναι ένα μάταιο και εφήμερο παιχνίδι των ματιών. Και μόνο ένα άλλο μάτι μέσα μας, που ποτέ από το πάθος δεν θολώνει, από ψηλά επισκοπεί το θέαμα της ζωής. Ο δυνατός που ξέρει αντικρίζει γαλήνια την άσκοπη φαντασμαγορία του κόσμου και χαίρεται αποσυνθέτοντας τούτην την παρδαλή εφήμερη ψευδαίσθηση. Μοιάζει με το καρουσέλ που δείχναμε χθες. Στο προηγούμενο μάθημα στο 31. Στο 31 μάθημα, ναι. Άρα λοιπόν αυτή η φαντασμαγορία του κόσμου είναι μια επινόηση μέσα στο νου μας. Μας το λέει ο αρχαίος στοχασμός, οι Έλληνες φιλόσοφοι, μας το λένε οι σύγχρονοι στοχαστές, μας το λένε τα μαθήματα θαυμάτων και μας το λέει και η προσωπική μας παρατήρηση, εάν πραγματικά σκύψουμε μέσα μας και συνειδητοποιήσουμε ότι οι γνώμες που εκφέρουμε για τον κόσμο τον διαμορφώνουν. Μέχρι εκεί, έστω αν πάμε, θα αρχίσει να ανοίγεται και το πώς κατασκευάζουμε τον κόσμο, που ήταν και μία ερώτηση που είχε χθες. Αν λοιπόν νους ορά και νους ακούει, τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό? Ας δούμε τι λέει ο Παλαδάς, ένας στοχαστής. Όλα όσα αντιλαμβάνουμε λοιπόν είναι μια ψευδαίσθηση, ένα θέατρο του νου. Ναι, μας λέει ο Παλαδάς. Σκηνή πας ο κόσμος εστί και παίγνιον. Ή μάθε παίζειν ή φέρεται σωδίνας. Από τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν μας λέει ή μάθε να παίζεις ή πόνεσαι. πόνο. Και το μάθε να παίζεις εν προκειμένου δεν είναι γίνε έξυπνος παίκτης μέσα στο παιχνίδι, είναι κατανόησε ότι εσύ είσαι ο κατασκευαστής του παιχνιδιού. Έτσι μπορείς πραγματικά να μάθεις να παίζεις το παιχνίδι. Αλλιώς σε παίζει το παιχνίδι. Γίνεσαι το θύμα του. Ακριβώς. Ή νομίζεις ότι γίνεσαι το θύμα του. Εδώ λοιπόν η άσκηση 32 όταν μας λέει εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω, μας καλεί να συνειδητοποιήσουμε την τεράστια δύναμη που έχουμε στο νου μας και τη δύναμη που έχουμε να αλλάζουμε το πεπρωμένο μας. Επιμένω σε αυτό γιατί νιώθουμε ότι είμαστε έρμεα του πεπρωμένου και των καταστάσεων των εξωτερικών. Δεν είμαστε. Και μπορούμε να ρωτήσουμε, ο καθένας εδώ ας αναρωτηθεί, αν κάποια στιγμή στη ζωή του για κάποιο συγκεκριμένο άνθρωπο ή κατάσταση είχε μια συγκεκριμένη γνώμη αποκομίσει, επινοήσει, καταλήξει, συμπεράνει. Κι όμως αυτή μετά από καιρό άλλαξε. Είτε γιατί ήρθαν άλλες πληροφορίες και άλλαξε τη γνώμη του γι' αυτό,
είτε γιατί απλά την άλλαξε ο ίδιος. Σκεφτείτε αν αυτό σας έχει συμβεί. Αν έχει συμβεί αυτό, τότε πράγματι ποια από τις δύο καταστάσεις είναι οι αληθινές, η αληθινή. Ή μήπως δεν έχει σημασία αν είναι αληθινή, το θέμα είναι πώς εγώ στέκομαι απέναντι σε αυτήν, πώς εγώ τη διαμορφώνω τελικά την κατάσταση που είναι μπροστά μου ή τη σχέση μου με έναν άνθρωπο που κάποια στιγμή μπορεί να ήταν θετική και να γύρισε σε αρνητική από μένα, από τις ερμηνείες μου ή αντίστροφα. Και χωρίς πολλές φορές να γνωρίζω ακριβώς όλα τα στοιχεία. Απλώς αλλάζω τη γνώμη μου και αυτό που βλέπω είναι ένας άλλος κόσμος που επινοώ. Έτσι. Και αν πάμε βέβαια και στη φυσική, γνωρίζετε το περίφημο «ο παρατηρητής επηρεάζει το παρατηρούμενο», με την έννοια ότι κάθε φορά που γίνεται μία μέτρηση πάνω σε ένα στοιχείο του φυσικού κόσμου, αλλάζει. Ωραία. Να δούμε λοιπόν πώς εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο και τι μας προτείνει η άσκηση να κάνουμε για να το κατανοήσουμε περισσότερο. Η σημερινή ιδέα, όπως και οι προηγούμενες, είναι εφαρμόσιμη και στον εσωτερικό και στον εξωτερικό σου κόσμο, οι οποίοι στην πραγματικότητα είναι ίδιοι. Και εδώ να θυμίσουμε πάλι ότι ο εσωτερικός κόσμος είναι η αιτία του εξωτερικού. Ο εξωτερικός κόσμος είναι ένα αποτέλεσμα, ένα επινοημένο αποτέλεσμα. Ακριβώς. Επειδή όμως τους βλέπεις σαν διαφορετικούς, η σημερινή περίοδο εξάσκησης θα έχουν και πάλι δύο φάσεις. Η μία αφορά τον κόσμο που βλέπεις έξω από σένα και η άλλη αφορά τον κόσμο που βλέπεις στο νου σου. Στις σημερινές ασκήσεις προσπάθησε λοιπόν να αρχίσεις να σκέφτεσαι ότι και οι δύο κόσμοι βρίσκονται στη φαντασία σου. Δηλαδή, εδώ μας λέει η Ιουλία ότι κανένας από τους δύο κόσμους δεν είναι αληθινός. Μπορεί η αιτία να είναι μέσα στο νου μου και το αποτέλεσμα να το βλέπω εκεί έξω, αν και το βιώνω ήδη μέσα μου, το βλέπω όμως και έξω, αλλά ούτε το ένα ούτε το άλλο είναι αληθινό. Δηλαδή το αληθινό δεν το γνωρίζω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και γι' αυτό και χρησιμοποιεί το ρήμα επινοώ. Εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Δεν ξέρω όμως ποιος είναι ο κόσμος ο αληθινός. Ακριβώς. Πώς λοιπόν θα την εφαρμόσουμε αυτή την άσκηση σήμερα? Θες να μας πεις. Λοιπόν, θα επαναλάβουμε την ιδέα 2 ή 3 φορές ενώ κοιτάζουμε γύρω μας. Κοιτάμε αυτό που βρίσκεται έξω από μας, που φαίνεται να βρίσκεται έξω, λέγοντας νοερά, εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Ας το κάνουμε για μια στιγμή, κοιτάμε γύρω και λέμε, εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Μετά κλείσε τα μάτια σου και κοίταξε στον εσωτερικό σου κόσμο. Προσπάθησε να μεταχειριστείς και τους δύο κόσμους όσο το δυνατόν πιο όμοια. Χωρίς βιασύνη, επανάλαβε τη σημερινή ιδέα όσο πιο συχνά θέλεις, καθώς παρακολουθείς τις εικόνες, τις σκέψεις που η φαντασία σου φέρνει στην επίγνωσή σου. Εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Για κάθε σκέψη σου το λες. Ωραία. Στη διάρκεια της ημέρας, αφού τελειώσει αυτό το μάθημα, αφιερώστε ένα 5 λεπτό για να εξασκηθείτε σε αυτό, κοιτώντας έξω και μετά μέσα τη σκέψη σας, λέγοντας εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Και επίσης όσο πιο συχνά μέσα στη μέρα. Πάντως αφιερώστε και ένα 5 λεπτό το βράδυ, έτσι ώστε η μέρα να αρχίζει και να ολοκληρώνεται μέσα σε αυτή την λογική των μαθημάτων θαυμάτων. Και μπορούμε αυτή τη φράση να την επαναλαμβάνουμε. Εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Οποιαδήποτε στιγμή μέσα στην ημέρα θέλω να το πω άσχετα με τον ποιο κόσμο, σε ποιον από τους δύο κόσμους αναφέρομαι, διότι και οι δύο κόσμοι είναι το ίδιο. Ναι. Και όσο πιο συχνά μπορείτε να το εφαρμόζετε χωρίς διακρίσεις. Δηλαδή βλέπω κάτι στη τηλεόραση. Εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Βλέπω το παιδί μου. Εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Βλέπω τα σκουπίδια. Εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Σκέφτομαι τις αναμνήσεις μου. Σκέφτομαι τους φόβους μου. Εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Βέβαια. Καθώς φέρνω και το παρελθόν, ειδικά στο παρόν, ασφαλώς και επινοώ το παρόν.
Και εμένα με ευχαριστεί πολύ αυτός ο Παλαδάς, γιατί πραγματικά ένα παιχνίδι είναι όλος ο κόσμος, ή μάθε να παίζεις, ή φέρε τα σωδίνας. Πολύ μου αρέσει, γιατί μας ξυπνάει. Βέβαια. Ας δούμε άλλη μια φορά λοιπόν το πώς θα την εφαρμόζουμε. Η σημερινή ιδέα πρέπει να εφαρμόζεται αμέσως σε οποιαδήποτε κατάσταση μπορεί να σε στεναχωρεί. Εφάρμοζε την ιδέα λέγοντας στον εαυτό σου, εγώ έχω επινοήσει αυτή την κατάσταση όπως την βλέπω. Δηλαδή αν θα πηγαίναμε λίγο και στην χθεσινή άσκηση ότι δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω, προφανώς καταλαβαίνουμε σήμερα ότι εγώ επινοώ να είμαι θύμα. Δηλαδή, η Ιουλία μου θα λέγαμε ότι τους ρόλους μας τους επινοούμε. Εντελώς. Και όμως λειτουργούμε βάσει ρόλων. Άρα όχι μόνο επινοώ το ρόλο, αλλά και ο τρόπος που στέκομαι απέναντι στη ζωή μέσα από τα γυαλιά του ρόλου επινοεί τον κόσμο που βλέπω. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και η επινόηση των άλλων ενισχύει τους ρόλους μου. Ναι. Δηλαδή ο ένας ενισχύει την επινόηση του άλλου. Όλοι μαζί συλλογικά φτιάχνουμε αυτό το όνειρο, γιατί το έχουμε δει και κάποια μαθήματα προηγουμένως, ότι δεν είμαι ο μόνος που ζει τα αποτελέσματα της σκέψης μου. Βέβαια. Άρα λοιπόν η συνολική συλλογική επινόηση είναι ο κόσμος που βλέπουμε. Ωραία. Έχουμε και μια ερώτηση σχετικά με το διαλογισμό. Αν μπορώ να απελευθερώσω το μέρος του εαυτού μου που του αρέσει να θυματοποιείται. Και βέβαια. Μπορώ να βάλω οτιδήποτε θέλω στη θέση αυτού που το κράταγα φυλακισμένο και μετά θέλω να το ελευθερώσω. Και αν επινοώ και τον ρόλο των άλλων, ναι, θα δούμε στα μαθήματα αργότερα ή σιγά σιγά καθώς διαβάζετε και τη θεωρία, ναι, επινοούμε και τον ρόλο των άλλων. Τον βάζουμε σε ρόλο. Και είναι πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η ερώτηση, γιατί όταν ο άλλος δεν εκπονεί, δεν ανταποκρίνεται στο ρόλο που του δώσαμε, θυμώνουμε. Και εμείς όταν δεν ανταποκρινόμαστε στο ρόλο που οι άλλοι έχουν επινοήσει, επίσης θυμώνουν. Ναι. Και ως κοινωνίες επίσης επινοούμε ρόλους αρχετυπικούς. Οι εξωστρακισμένοι, οι ηγέτες, οι καταπιεσμένοι, συλλογικά και ατομικά επινοούμε. Και έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Η χθεσινή μου εμπειρία έδειξε ότι επινόησα ευγένεια και γενναιοδωρία και αυτές οι συμπεριφορές ήρθαν και με συνάντησαν. Λέει η Ελένη. Πράγματι. Όταν επινοώ έναν κόσμο με αυτές τις ποιότητες, θα έρθει να με συναντήσει σίγουρα 100%, ακόμα και αν δεν είναι από κάποιον άνθρωπο από τον άνθρωπο στον οποίο απευθύνομαι, θα έρθει από κάποιους άλλους ανθρώπους σίγουρα. Διότι μπορεί να κάνεις κατάθεση στην πίστεως, αλλά ανάληψη από την εθνική. Δηλαδή, το δίνεις σε έναν άνθρωπο, το εκφράζεις με κάποιο τρόπο, αλλά δεν έρχεται απαραίτητα από τον συγκεκριμένο άνθρωπο, έρχεται από κάποιον άλλον. Η ποιότητα αυτή επιστρέφει σε εμάς, όχι όμως απαραίτητα από την πηγή από όπου νομίζαμε. Οπότε έχει δίκιο η Ελένη, επινοεί έναν κόσμο τέτοιο και τον ζει. Ή όπως λένε τα μαθήματα θαυμάτων, επινοούμε ένα όνειρο καλύτερο από αυτό που συνήθως βιώνουμε. Πιο χαρούμενο όνειρο. Και το θέμα είναι ακριβώς όταν βρίσκομαι σε αυτή την κατάσταση αυτών των ποιοτήτων, αν μου αρέσει ο εαυτός μου, αν η γνώμη για τον εαυτό μου είναι καλύτερη. Ας μείνω εκεί λοιπόν και ας συνεχίσω να επινοώ αυτές τις ποιότητες. Αυτές να φέρνω στη ζωή μου. Έτσι. Και έχουμε και άλλη μία ερώτηση από την Μαρία. Και αν εγώ είμαι εσωστρεφής ή λιγομίλητη, μπορώ να αλλάξω? Δεν είναι η φύση μου αυτή, ρωτάει η Μαρία. Βέβαια το να λέμε ότι είναι η φύση μου, θα την λέγαμε ίσως αιτιολογία, δηλαδή λέω η αιτία είναι στη φύση μου, δεν φταίω εγώ γι' αυτό, καταρχάς. Από την άλλη μεριά, δεν μπορούμε να πούμε είναι η φύση μου τέτοια, γιατί η φύση του νου μου σε καμία περίπτωση δεν είναι περιορισμένη, είναι απεριόριστη. Συνεπώς θα μπορούσα και να αλλάξω. Και επίσης όλοι έχουμε στην εμπειρία μας κάποια περίοδο που ήμασταν κάπως εξωστρεφείς και άλλοι που ήμασταν εξωστρεφείς. Οπότε βεβαίως υπάρχει μία βάση
δεδομένων που μπορεί να στηριχτούμε. Γιατί τότε δεν θα λέγαμε ότι είναι η φύση μας, γιατί η φύση μας είναι μια πολύ ευρύτερη έννοια. Θα λέγαμε όμως ότι είναι η εμπειρία που έχω επιλέξει να ζω για αυτή την περίοδο ή για αυτή τη ζωή. Επινοώντας μια προσωπικότητα που να είναι λίγο μίλητη και εσωστραφής πιθανώς. Το οποίο και μπορεί να αλλάξω βεβαίως. Και μπορώ να αλλάξω και μπορώ αν το να θελήσω. αν το θελήσω. Άρα συνεχίζουμε τη μέρα μας, παρατηρώντας μέσα και έξω από το νου μας και θυμίζοντας τον εαυτό μας, εγώ έχω επινοήσει τον κόσμο που βλέπω. Και να διαβάζουμε την άσκηση. Πράγματι αυτό το μαζί προχωράμε, Ελένη, είναι πολύ σημαντικό. Η δυναμική μιας ομάδας σηκώνει στα φτερά της όλα τα μέλη της ομάδας. Γι' αυτό η ομάδα είναι πάντα κάτι περισσότερο από τα μέλη της. Καλή μέρα να έχουμε. Χαίρετε.